είναι 10. Δίκτυο Ελληνικής Ραδιοφωνίας. Κύριοι, καλησπέρα σας. Απόψε από την παραλία της χώρας της Νάξου θα παρακολουθήσετε συναυλία παραδοσιακής μουσικής στα πλαίσια του τετραήμερου Πολυεθνικού Φεστιβάλ Νάξου υπό την αιγίδα του ομίλου UNESCO και τη συμμετοχή πρεσβειών από όλο τον κόσμο. Δεύτερο πρόγραμμα της Ελληνικής Ραδιοφωνίας στους 103,7. Το πρόγραμμά μας θα αρχίσει με σκοπούς και τραγούδια από την Νάξο. Στο βιολί ο Δημήτρης Κουνάδης, στο λαούτο και στο τραγούδι ο Βαγγέλης Κακλαμάνος. Η μουσική αυτή κατάγονται από το Κινίδαρο της Νάξου.